2023, οι παγιδευμένοι. Παιδιά, το σημείο που παντρεύτηκε ο Λεβεντογιάννης στη σειρά οι παγιδευμένοι, μαντέψτε, το βρήκα. Το εκκλησάκι που παντρεύτηκε ο Λεβεντογιάννης στη σειρά οι παγιδευμένοι είναι μπροστά μου και είναι όλο δικό σας. Λοιπόν, εδώ είναι το εκκλησάκι Αγίου Νικολάου που παντρευτήκανε ο Λεβεντογιάννης στη σειρά παγιδευμένοι, παιδιά. Ήρθαμε από το Ήλιο, στη Ραφίνα, να τραβήξουμε πλάνα. Εδώ είμαστε, τέλεια θέα, τέλεια τοποθεσία τη σειρά. Ψαγμένη τοποθεσία. Αυτά, παιδιά, Άγιος Νικόλαος στη Ραφίνα. Πείτε μου γνώμη, θα παντρευόσασταν εδώ?